τραβάς. Πάρμα. Πάρμα ο Νίκος. Πού είναι η μικρούλα αυτή, ναι? Όχι, δεν είναι αυτή, είναι άτιμη που πάνω, είναι καλή. Η Πέπη. Πέπη! Έλα, Πέπη! Να. Πέπη! Δεν έβαλες και την μπαντάνα σου. Έλα, Πέπη. Δημήτρη. Σε φοβούνται, γύρνα προς τα δω. Μπράβο και τον Νίκο. Πάνε από εκεί το παραθυράκι. Μην τα έκανες, θα σε φάσω καλά. Μην τα έκανες από πίσω. Α, την κουπάνεσαι. Πιο πίσω. Αχ, σε πολύ μικρό Έπιασες του γύρνο. Εγώ νόμιζα έχουμε κάνει, δεν είναι. Τι δυο, φρίτς αυτό είναι.